Μπαίνουμε στη βάρκα. Γεια! Γεια! Είμαστε σε μια βάρκα, μάλλον σε ένα φέρι στο Λονδίνο, στον Τάμεση. Κάνουμε ένα tour. Έχουμε αγοράσει εισιτήρια, κοστίζει περίπου 11-12 ευρώ το άτομο για να κάνεις αυτό το tour, είναι περίπου μισή ώρα. Γνωρίσαμε και έναν άνθρωπο, ένα παλικάρι από τη Βραζιλία που μας έβαλε μέσα εδώ. Τα λέγαμε κιόλας για τη Βραζιλία, πολύ πλάκα έχει. Ναι. Πάμε πάνω να καθίσουμε στο ανοιχτό τμήμα για να έχουμε καλύτερη θέα. Έχει πάει γύρω στις 5:30-6 ώρα, ήδη έχει πέσει λίγο ήλιος. Και πιο μετά είναι. Έχει πάει κιόλας, για να δω, ναι. για να δω, Νομίζω. γιατί μπορεί να τα λέω λίγο λάθος. Εγώ κρίνω λίγο με το φως. 7 παρά 10. Εμείς κρίνουμε λίγο με βάση τον ήλιο που έχει τώρα, ας πούμε, με βάση τα δεδομένα της Λατινικής Αμερικής και αισθάνθηκα ότι πάει να δύσει ο ήλιος, άρα λέω γύρω στις 5-6 θα είναι. Αλλά λάθος, εδώ δει πιο αργά, έχουμε περάσει σε δεδομένα Ευρώπης πλέον. Φτάνουμε στην γέφυρα Blackfriars σιγά σιγά, αυτή ακριβώς μπροστά μας. Εδώ ήρθαμε προηγουμένως με το τα πόδια. Ναι, με το τρένο φτάσαμε εδώ και μετά περπατήσαμε. Ωραία είναι. Πολύ ωραία. Ναι, έχουμε και έναν εκφωνητή που θα μας πει 5 πράγματα για το tour που πηγαίνουμε. Στην επόμενη στάση λέει θα τερματίσει το tour. Είναι μία στάση από ό,τι φαίνεται. Μας λέει ότι μπορούμε να δούμε τώρα την γέφυρα, το Blackfriars και από όπου περνάει και το τρένο. Και βλέπουμε και πολλά κτίρια μοντέρνα. Θα περάσουμε το τούνελ της αγάπης. Ναι, λένε ότι αυτές οι δύο γέφυρες που βλέπουμε μπροστά μας που είναι η Blackfriars, η γέφυρα των πεζών και η γέφυρα για τα τρένα, σχηματίζουν κάτι σαν ένα τούνελ ανάμεσά τους και λένε αν φιλήσεις το άτομο που αγαπάς θα έχεις πολλά χρόνια αγάπης μαζί του. Μου αρέσει η βάρκα. Σου αρέσει η βάρκα? Μ' αρέσει πολύ, ναι, μας λέει και άνθρωπος κάποια ιστορικά στοιχεία. Μας μιλάει για αγάλματα που θα δούμε. Απλώς εγώ επειδή μιλούσαμε, έχασα τώρα το τέτοιο που είναι τα 4 αγάλματα. Για τον Ισάκ Νεύτον λέει, για κάποιους άλλους ανθρώπους εδώ ιστορικές φυσιογνωμίες, αλλά δεν βλέπω τα αγάλματα που είναι. Λέει ότι εδώ υπάρχουν οι πιο τροπικές και πανέμορφες παραλίες. Υπέροχες με λέει, υπέροχη αμμουδιά, θα τις δείτε και θα χάσετε το μυαλό σας. Έχουμε χάσει το μυαλό μας. Δεν μπορώ, θέλω να βουτήξω. Με το ζόρι κρατιέμαι. Και μόλις περάσαμε τα σύνορα Λονδίνου και Westminster. Έχουμε περάσει λοιπόν επισήμως στην πόλη του Westminster. Γιατί έγινε αυτό? Γιατί όλα θεωρούνται Λονδίνο, λένε, εντάξει. Αλλά περάσαμε λέει από την πόλη του Λονδίνου στην πόλη του Westminster. Βλέπουμε και ένα ωραίο σκάφος εδώ στο δεξί μας χέρι, το οποίο είναι σταθμευμένο δίπλα μας. Εν τω μεταξύ ο ήλιος εμφανίζεται, εξαφανίζεται. Είναι πολύ ωραίο που έχει και παγκάκια εδώ έτσι να καθίσουμε, να απολαύσουμε αυτό το υπέροχο κλίμα. Α, πιασμένα είναι, αλλά εντάξει. Περνάμε την γέφυρα του Waterloo, φτάνουμε στη γέφυρα του Waterloo, η Waterloo Bridge όπως λέγεται εδώ. Χτίστηκε από γυναίκες γιατί οι άντρες ήταν όλοι σε κατάσταση εμπόλεμης, στον πόλεμο είχαν φύγει τέλος πάντων στο στρατό. Και μας ενημέρωσε εδώ ο ξεναγός ότι χτίστηκε από γυναίκες. Βλέπουμε ότι είναι μια πολύ μεγάλη γέφυρα. Έχουμε περπατήσει πάνω σε αυτή τη γέφυρα, την έχουμε περάσει στο παρελθόν. Πολλές γέφυρες εδώ, γεμάτος ο Τάμεσης, κάτι που εξυπηρετεί την πόλη γιατί προφανώς. Συγγνώμη, όχι ο Τάμεσης, αλλά η πόλη γενικότερα. Κάτι που μας εξυπηρετεί για να περνάμε τον Τάμεση κατά μήκος της πόλης. Γιατί προφανώς αν θέλεις να περπατήσεις και να περάσεις απέναντι θα ήταν αδύνατο χωρίς τόσες γέφυρες και θα πρέπει να κάνεις τεράστιο κύκλο. Και τώρα πλησιάζουμε το λεγόμενο Elizabeth Tower που οι περισσότεροι άνθρωποι γνωρίζουν ως Big Ben. Στο δεξί μας χέρι αυτό το περίφημο πύργο που έχει ένα ρολόι στην κορυφή. Πάρα πολύ όμορφο, πάρα πολύ γραφικό. Και το London Eye. Χτυπάνε οι καμπάνες. Ναι, πήγε 7 η ώρα γι' αυτό. Κατεβήκαμε από το λεωφορείο και τι συναντήσαμε? Ένα γυλαίκο για βαρύδια μέσα για να κάνεις έλξεις με βάρη. Και έχουν αφήσει ένα σημείωμα που λέει Take me. Κάποιος θέλει να το δώσει έτσι σε κάποιον. Έτσι, το άφησε έξω και λέει πάρτε με. Καταπληκτικό. Και η Κατερίνα το γλυκό κοιτάει.